Γεια σας φίλοι και φίλες και φίλοι του YouTube, Θοδωρής εδώ και σήμερα θα συνεχίσουμε από εκεί που είχαμε μείνει στο SimCity Build It. Ναι, και χάλασα το intro με τόσο έξυπνος. Λίμνη πλαστήρα. Σταματάω με τη γεωγραφία. Πάμε προς το Δημαρχείο. Ναι, ωραία, μπράβο της που είναι ωραία. Τι θέλεις? Πάρε, γάμο το. Πάρε και πάρε, μικρό κορίτσι. Τι θέλεις? Σωστό, γιατί είναι μπροστά στα σπίτια. Και άλλο factory. Πού να σε βάλω? Εδώ θα είναι όλες οι βιομηχανίες του κόσμου. Θέλετε upgrades? Πάρτε. Δεν με νοιάζει και σχαλάω λεφτά. Δολάρια τι είναι. I like you. You don't well... Δεν ξέρω μιλάω, δεν με νοιάζει. Cut upgrade. Δεν έχω άλλα. Πάμε εδώ να φτιάχνει αυτό. Με έχει σπρίξει. Εντάξει, σταματήστε, δεν έχω άλλα. No thanks. Fuck you. Τίποτα, τι? Water. Ναι, έχετε δίκιο. Συγγνώμη. Καλό. Αουτς, πόνεσε λίγο. Όχι ακόμα. Τι άλλο χρειαζόμαστε? Όχι. Όχι. Πήγα εδώ. Δρόμους. Τι έγινε εδώ? Δρώμε. Όχι το recording.
Μισό. Δρόμοι. Άντε, μπράβο. Μήπως τελειώνει ο χάρτης εκεί. Λέω εγώ τώρα, ίσως. Συγγνώμη, αφαιρέθηκα, δεν μιλάω, δεν ξέρω γιατί. Όπως σας είπα, γιατί δεν έχω δει κανένα σχόλιο μέχρι στιγμής, να μου πείτε άμα θέλετε να έχω facecam ή όχι, δεν ξέρω. Άμα θέλετε πείτε μου. Εσείς αποφασίζετε, δεν θα τα κάνω όλα εγώ. Όχι, μετά εδώ. Ωραία. Λίγο στραβά, δεν πειράζει. Κάτι κάνω. Κοιτάξτε πόσο έχουμε ακόμα. Όλοι είσαι. Facebook connect, μπράβο. Μισό λεπτό μέχρι να ξαναμπεί και τα λέμε εκεί. Και να βάλω και τον κωδικό μου για κρύβα, έτσι όλες δεν φαίνεται. Οπότε τα δείχνει και μετά τα κάνει. Οπότε τα λέμε εκεί. Ωραία, τον Φόρτωσε όμως. Ok. Συνδέσου. Τέλος πάντων, μέχρι να ξαναμπεί τα λέμε εκεί. Γεια σας. Ναι, γεια σας. Ωραία, επιστρέψαμε και δεν ξέρω που είμαι. Μάλιστα. Το ξέρω αυτό το μέρος καλά εδώ πέρα. Χριστός και η μάνα του, τι είναι εδώ, λιμάνι. $20,000. Θα αργήσω. Δεν πιστέψε με πολύ. Εδώ είναι ο μαλάκας. Tower. Όχι, δεν είναι. Τώρα κατάλαβα, πρέπει να μαζεύω κατοίκους. Εργοστάσια, μην κοιμόσαστε. Φτιάξτε πράγματα. Αν αυτό είναι cool. Level up! Και να ξέρετε, σε αυτό το επεισόδιο θα φτιάχνουμε μόνο τους δρόμους, τίποτα άλλο. Σε δίχως stage.
Zoom. Τι. City Storage. Δεν το λες και πολύ λίγο. Συγγνώμη. Χωράει. Έλα. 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 Ναι. Α, τι είναι αυτό? Trade Depot. Δεν κατάλαβα λέξη. Τι είναι αυτά? Come on, okay. Όλε! Τα καταφέραμε, είμαστε άχρηστοι. Εσύ να πας μέσα στην πόλη. Να την αυσιμόλεονς. Λίγο κακό μου ακούγεται. Και πώς βγάζουμε σιμόλεονς? Έλα μου ντε, πώς να βγάζουμε σιμόλεονς? Με σπίτια. Μάλλον και πάρκα. Ούτε health, police, τίποτα. Δεν έχω λεφτά. Και πώς μπορώ να πω τέτοιο? Μάλιστα. Πώς παίρνεις λεφτά? Γαμώτο. Από τι παίρνεις λεφτά? Αλήθεια τώρα, από τι παίρνεις λεφτά? Μάλλον από αυτό. Ωραία φίλε, βαρέθηκα να βάζω σπίτια, αλήθεια. Λοιπόν παιδιά, σε αυτό το επεισόδιο θα βάζουμε σπίτια και πάρκα. Ναι. Σπίτια σε αμπείς μετά. Πάμε σε πάρκο τώρα. Όλε. Έλα ρε φίλε τώρα. Καλά, δεν θα βάλω τίποτα. Τι? I don't need. Και βέβαια. Τι θέλει? Εν τω μεταξύ το μισοτελειώνουμε. Για να πω την αλήθεια. Μπράβο. Δεν πάει άλλος δρόμος. Όλε. Μου φαίνεται παιδιά έχουμε πολύ ακόμα μέχρι να τελειώσουμε την πόλη. Εδώ πέρα δεν ξέρω τι να κάνω. Εδώ πέρα λέω να το κάνω πιο πολύ μαγαζιά. Ή μαγαζιά θα το κάνω είτε ή απολύματα ξέρω τι. Όχι, εδώ πέρα θα το κάνω coal, ξέρω εγώ, αέρα και τέτοια. Εντάξει, μια χαρά. Λέω να κλείσουμε κάπου εδώ το επεισόδιο. Φτιάξαμε τους δρόμους, μια χαρά. Οπότε, αυτά για αυτό το επεισόδιο. Φτάσαμε και τα 14 λεπτά κιόλας. Δεν πήγε 15. Τέλος πάντων, επειδή τελειώνει και ο χρόνος μου, αυτά για αυτό το επεισόδιο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Και κάποτε πρέπει να αλλάξω το outro. Ναι, γεια σας.